Χωρίς ενδιασμούς, αρχίζω τους ελιγμούς, κρύω τους. Κάνεις σαν για σένα, μιλάω και με ακούς. Θέλω μπούς, αψιά πάνω τους, ορκασμούς, τυλπικούς, αναμένους, γεννήτριες, μήνους. Για καριόλες και χαμένους ραψοδούς, φέρνω νέες οδούς. Και οδηγώ την ομάδα μου, μάγκα μου. Έμιλω ντουέτο για γάμι σου, Ελλάδα μου. Πουθενά δεν φτάνουμε, κάθε μέρα κλάνουμε. Πίνουμε, δίνουμε, πες μου τι θα γίνουμε. Να πάνε να γάμι του νυπάσει. Πίνω και να γίνομαι εκεί μες στο τικάσι. Να είχα ακόμα την κόρη του λάτσι. Να και το ρευτό και να έπει να δάσει. Ούτε που τα μη είχε χαλάσει. Να έχω να λέει την κόρη του ονάσει. Και να είχαμε ένα σκύλο να το λέγανε λάση. Μα δεν έχω λεφτά, δεν έχω δουλειά, δεν έχω κονέ. Να ανοίγουνε πόρτες και να μου λένε το ναι. Έχω μόνο όσα γράφω και καβάτσα ένα πάφο. Να πίνω να ξεχνιέμαι. Κι άμα είσαι φίλος μου, ακολούθησέ με. Ναι, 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 τρελαμένε. Ακολούθησέ με, ναι, ναι, ακολούθησέ με. Βλάκα, βλάκα, βλάκα. Χέζω το σεβασμό σου και δεν κάνω πλάκα. Στρίψε μου ένα μπάφο. Να έχω για να φουμάρω, να ευχαριστηθώ. Να, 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 να. Βλάκα, βλάκα, βλάκα. Χέζω το σεβασμό σου και δεν κάνω πλάκα. Στρίψε μου ένα μπάφο. Να έχω για να φουμάρω, να ευχαριστηθώ. Να, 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 να. Δεύτερο κουπλέ για σένα με το τουπέ. Σου πήρε ο μπαμπάκας, άμα ξηγήσε κομπλέ. Λακέ, πες μου πάλι πως πέφτεις σε τεκέ. Λάκα μα κοτενεκέ, σκληρό πυρηνικέ. Άκουσα τα ραπ σου, άκου τώρα τα δικά μου. Που είπα κολλός έχουνε κι αν δεν σ' αρέσει να μου. Να μου, να μου, νι, μπορεί να κάναμε ντουέτο. Τώρα δίνω πούτσα σε πακέτο. Χρόνια σου τη φυλάκα, δεν μιλάκα, μόνο καθόμουν έγραφα και τίμασα την πόπα. Και να σκέφτει πάνω στο κεφάλι σου ρε τρόπα. Και να γίνεις τρόπα. Από αυτό που έλεγες πως κάγει απ' τα δρόγια. Όπα, κάποιο λάθος έγινε, όπα. Σκύψου το πάλι, πάλι καρύ και χάλι, πάλι κυρία. Σε κάνω πάλι σαφένω, σαν χάνω πάλι το κάθε ρουφιάνο. Είμαι εδώ να του πετάω την πλάκα στα σιτσιάνο. Παρέ τις τύπες μου πλάκα και πες πως είναι δικές σου. Και να τις έπαιρνες πλάκα, δεν φτάνουν οι στροφές σου για να τις πεις. Ο στρατής είναι πίσω στο σπίτι μωρό. Και τώρα μπορώ να σε βάλω μέσα στο ταψί να αρχίσει το χορό. Ναι, τώρα μπορώ να σε βάλω στο ταψί να αρχίσει το χορό.